Γεια σας, σας καλωσορίζω σε ένα ακόμη hands-on review μας, όπου ο μεγάλος πρωταγωνιστής δεν είναι άλλος από το OnePlus Nord 4. Πρόκειται για το νέο mid-ranger της OnePlus, μιας εταιρείας η οποία ως γνωστόν έχει μια πολύ μεγάλη fan base στην αγορά, έχει εκατοντάδες χιλιάδες ικανοποιημένους fans σε όλο τον κόσμο και σε γενικές γραμμές είναι μια εταιρεία η οποία έχει συνδεθεί με ποιότητα αλλά και πολύ καλές τιμές. Πάμε λοιπόν να γνωρίσουμε το OnePlus Nord 4, να ξεκινήσουμε με το unboxing και να δούμε την εμπειρία που αυτό μας προσφέρει. Ξεκινάμε λοιπόν με τα περιεχόμενα του κουτιού να δούμε τι ακριβώς μας επιφυλάσσει το Nord 4 στη συσκευασία του. Για να δούμε εδώ λοιπόν τι έχουμε. Αρκετά πραγματάκια βλέπω εδώ μάλιστα. Λοιπόν, ξεκινάμε σιγά σιγά. Εδώ έχουμε το κλασικό καλώδιο, έτσι, για τη φόρτιση και για τη μεταφορά δεδομένων. Είναι φυσικά στα κόκκινα χρώματα, όπως τα περισσότερα καλώδια έτσι φόρτισης και μεταφοράς δεδομένων της OnePlus. Εδώ είναι το κλασικό πινάκι ή καρφίτσα για την εισαγωγή της κάρτας SIM. Εδώ είναι ένα πολύ ενδιαφέρον, θα έλεγα έτσι, μήνυμα με πολλές δόσεις χιούμορ από την OnePlus, η οποία ουσιαστικά θέλει να καλωσορίσει τον user στον κόσμο του Nord 4. Ένα quick guide, κλασικό. Εδώ μπορούμε να δούμε επίσης μία membership card, για έτσι ώστε να την ενεργοποιήσετε και να πάρετε κάποια benefits σε ό,τι έχει να κάνει με τη συσκευή σας. Και εδώ φυσικά είναι ένα τελευταίο safety guide, ένα manual ενημερωτικό για την ασφάλεια. Να δούμε τώρα και λίγο τη συσκευή, να πάρουμε μια εικόνα από αυτή. Αυτό λοιπόν είναι το Nord 4. Δεν σας κρύβω ότι είναι πραγματικά πάρα πολύ όμορφο και το αισθάνομαι και αρκετά στιβαρό. Βγάζει μια αρκετά premium αίσθηση, θα έλεγα, και πολλά μπράβο έτσι στην OnePlus, η οποία δείχνει να μην τσιγκουνεύεται έτσι στα ποιοτικά υλικά κατασκευής. Είναι όμορφο εμφανισιακά, αρκετά λεπτό όσο μπορώ να διακρίνω σε αυτήν εδώ τη φάση, και εδώ έχουμε και ένα κλασικό dual camera setup μαζί με μια περιοχή έτσι που καθρεφτίζει λίγο και το απαραίτητο LED flash. Εδώ λοιπόν είναι και το κλασικό χαρακτηριστικό λόγο της OnePlus. Σε γενικές γραμμές νομίζω ότι από άποψη εμφάνισης παίρνει μια πολύ καλή βαθμολογία το Nord 4. Είναι μια συσκευή η οποία σίγουρα τραβάει το βλέμμα και μας αρέσει και πάρα πολύ το πόσο στιβαρό είναι. Πραγματικά πολύ καλή δουλειά στο κομμάτι της αντοχής. Πάμε τώρα να μιλήσουμε λίγο και για τα physical buttons που θα βρούμε εδώ πέρα. Εδώ λοιπόν έχουμε το power on off button, μπορείτε να το δείτε εδώ. Εδώ είναι τα κλασικά volume rockers για την αυξομοίωση της έντασης του ήχου. Στην επάνω πλευρά μπορείτε να δείτε εκτός από το μικρόφωνο υπάρχει μια πολύ χρήσιμη θύρα υπερήθρων, έτσι ώστε να ελέγχετε μια σειρά από συσκευές που βρίσκονται στο σπίτι σας. Στο κάτω τμήμα θα βρείτε πέραν του ηχείου την κλασική Type-C και το tray για την εισαγωγή της κάρτας SIM. Εδώ λοιπόν έχουμε και το χαρακτηριστικό physical button που είναι σήμα κατά τεθέν πολλών OnePlus και το οποίο σας βοηθάει ουσιαστικά να ορίζετε το status του τηλεφώνου χωρίς να χρειάζεται να επέμβετε μέσω των settings. Ουσιαστικά αυτό που κάνετε είναι να ορίσετε αν θα βρίσκεται σε silent mode, σε δόνηση ή αν θα είναι το κουδούνισμά του κανονικό. Αυτό λοιπόν είναι και το πολύ χρήσιμο button που μπορείτε να το δείτε εδώ και πόσο χρήσιμο είναι. Αν μη τι άλλο, πολύ θετικές εντυπώσεις μας αφήνει το Nord 4. Πάμε όμως να το δούμε και πιο αναλυτικά, να κάνουμε ένα power on και να το γνωρίσουμε και πιο διεξοδικά σε ό,τι έχει να κάνει με τα tech specs του. Όπως σας προανέφερα, το OnePlus Nord 4 είναι μια συσκευή που, αν μη τι άλλο, μαγνητίζει το βλέμμα. Το βάρος του ανέρχεται μόλις τα 199,5 γραμμάρια, είναι εξαιρετικά ελαφρύ στο χέρι, έτσι λοιπόν δεν κουράζει
και ύστερα από μια πολύ ωραία χρήση, ενώ παράλληλα αξίζει να σημειωθεί ότι το πάχος του είναι κοντά στα 8 mm. Οπότε πραγματικά η OnePlus έχει κάνει εξαιρετική δουλειά στο κομμάτι του design. Πάμε τώρα να πούμε κάποια πράγματα αναφορικά και με τα υλικά κατασκευής. Εδώ έχουμε frame από αλουμίνιο, τόσο στο μπροστινό τμήμα όσο και στο πίσω κομμάτι. IP65 προστασία για εξαιρετική αντοχή στο νερό και στη σκόνη. Και σε γενικές γραμμές, όπως σας ανέφερα και πριν, είναι ένα πραγματικά πολύ στιβαρό και αξιόλογο smartphone στο κομμάτι της αντοχής. Όσον αφορά τώρα την οθόνη, εδώ βλέπουμε πάρα πολύ καλή δουλειά από την OnePlus. Έχουμε ένα display στις 6,74 inches. Αυτό που μου αρέσει πάρα πολύ είναι το screen to body ratio, το οποίο ανέρχεται στο 90%. Πραγματικά εδώ μπορείτε να δείτε πόσο λεπτεπίλεπτα είναι τα bezels και αυτό σημαίνει πολύ μεγαλύτερη επιφάνεια, έτσι, για να ικανοποιήσετε τους entertainment ή τους επαγγελματικούς σκοπούς σας. Παράλληλα, αξίζει να σημειωθεί ότι η ανάλυση της οθόνης είναι στα 1240x2772 pixel, 20:9 aspect ratio, 450 ppi πυκνότητα στα pixels, ενώ η τεχνολογία της οθόνης είναι Fluid AMOLED με 1 δισεκατομμύρια χρώματα, refresh rate στα 120Hz και υποστήριξη HDR10+. Μάλιστα, αξίζει να σημειωθεί ότι διαθέτει εξαιρετικά επίπεδα φωτεινότητας, καθώς η συσκευή αγγίζει τα 2100 nits σε peak brightness mode. Πραγματικά η οθόνη ξεχωρίζει για το πόσο ομαλή είναι, πόσο γρήγορα έτσι όλα εξελίσσονται στην οθόνη μας. Σε γενικές γραμμές, πάρα πολύ καλή δουλειά έχει κάνει η OnePlus στο συγκεκριμένο τομέα. Επιπλέον, κοιτάζοντας τώρα λίγο και πιο πολύ στον εσωτερικό του κόσμο, εδώ λοιπόν τα δύσκολα αναλαμβάνει ένα chipset Snapdragon 7 Plus Gen 3 με τεχνολογία κατασκευής στα 4 nanometer. Φυσικά είναι octa-core με διαφορετικούς πυρήνες, οι οποίοι αναλαμβάνουν συγκεκριμένες διεργασίες. Cortex-X4 λοιπόν χρονισμένο στα 2,8 GHz, αυτός είναι ένας πυρήνας. Στη συνέχεια έχουμε 4 πυρήνες α720, οι οποίοι είναι χρονισμένοι στα 2,6 GHz και μετά οι υπόλοιποι 3 πυρήνες είναι Cortex-A520, οι οποίοι κυρίως συμβάλλουν στην ενεργειακή διαχείριση και στην σταθερότητα του συστήματος. Αξίζει να σημειωθεί πως βγαίνει σε αρκετά configurations μνήμης και storage. Έτσι λοιπόν έχουμε μοντέλο στα 8 GB RAM και 128 GB storage, 8 GB RAM και 256 GB storage. Έχουμε ένα ακόμη μεγαλύτερο μοντέλο στα 12 GB RAM και 256 αποθηκευτικό χώρο. Και τέλος, το μεγάλο έτσι μοντέλο της παρέας των Nord 4 δεν είναι άλλο από το μοντέλο με 16 GB RAM και 512 GB storage. Ανάλογα λοιπόν αυτό που επιθυμείτε, δηλαδή, μπορείτε να επιλέξετε αυτό που προσαρμόζεται καλύτερα στις ανάγκες σας. Εύκολα μπορεί να διαπιστώσει κανείς ότι στο κομμάτι του performance το Nord 4 δεν χαρίζει κάστανα. Πραγματικά πρόκειται για ένα mid-ranger το οποίο μπορεί να σας βγάλει αστροπρόσωπους ακόμη και στην πιο απαιτητική έτσι μέρα που εσείς ενδέχεται να το χρησιμοποιήσετε. Αξίζει δε να σημειωθεί ότι έρχεται φορτωμένο με μια σειρά από AI features, τα οποία ως γνωστόν είναι game changer για τη βιομηχανία. Έτσι δεν νομίζουμε ότι πλέον όλες οι συσκευές, οι περισσότερες δηλαδή νέες συσκευές που βγαίνουν πλέον, θα διαθέτουν έστω και ελάχιστα AI features, και έτσι λοιπόν το Nord 4 δεν θα μπορούσε να είναι η εξαίρεση στον κανόνα. Έτσι λοιπόν μπορείτε για παράδειγμα με το Nord 4 να χρησιμοποιήσετε τεχνολογία AI για να έχετε έτσι καλύτερη απόδοση και καλύτερη ενεργειακή διαχείριση. Παράλληλα χρησιμοποιείτε και πάρα πολύ και στο κομμάτι της παραγωγικότητας, στο κομμάτι του productivity. Μπορείτε π.χ. με τα AI Speak, AI Summary να διαχειριστείτε καλύτερα τις πληροφορίες σας. Διαθέτει AI Writer που μπορεί να συνθέσει ένα μακρύ μήνυμα βασισμένο στις σύντομες προτροπές. Διαθέτει επίσης τα χαρακτηριστικό AI Recording Summary που μπορεί να επιτρέψει, σας δίνει δυνατότητα να μετατρέψετε μία ηχογράφηση
σε μια σύντομη περίληψη. Γενικότερα διαθέτει όλα εκείνα τα features που κάνουν τη ζωή μας ευκολότερη. Παράλληλα, το AI φυσικά δεν θα μπορούσε να λείψει και από τις φωτογραφίες, έτσι. Οι φωτογραφίες εμπλουτίζονται από την τεχνητή νοημοσύνη. Υπάρχουν πάρα πολλά modes και settings τα οποία ουσιαστικά βοηθάνε έτσι ώστε να βελτιστοποιείτε ακόμη περισσότερο το αποτέλεσμα και κυριολεκτικά να σας λύνει τα χέρια στο κομμάτι του editing. Πολύ καλή δουλειά έτσι λοιπόν στο κομμάτι software. Έτσι ξέχασα να αναφέρω ότι εδώ πέρα έχουμε Android 14 φυσικά, το οποίο πρόκειται να λάβει 4 μεγάλα major, πολύ δηλαδή σημαντικά upgrades πάνω στο OS, και Oxygen OS 14, ένα user interface το οποίο είναι αρκετά δοκιμασμένο και μπορεί πραγματικά να σας εξασφαλίσει μια εντυπωσιακή, θα έλεγα εγώ, mobile καθημερινότητα. Σε αυτό το σημείο αξίζει να πούμε και κάποια πράγματα αναφορικά με το camera setup της συσκευής. Εδώ λοιπόν έχουμε ένα dual camera setup, δηλαδή δύο camera sensors. Έχουμε έναν main camera sensors wide στα 50 MP με διάφραγμα f1.8 25mm, και έχουμε ένα συνοδευτικό ultra wide στα 8 MP με διάφραγμα 2.2. Υπάρχει φυσικά dual LED flash όπως είδαμε και στην αρχή, και η συσκευή υποστηρίζει HDR πανόραμα, διαθέτει optical image stabilization με αρκετά ικανοποιητικό, θα έλεγα εγώ, αποτέλεσμα στις φωτογραφίες. Το Nord 4 πραγματικά κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά σε αυτό εδώ το κομμάτι. Όσον αφορά βέβαια τους λάτρεις των selfie φωτογραφίσεων, εδώ φυσικά η συσκευή δεν θα μπορούσε να τους δυσαρεστήσει, καθώς έρχεται με μια selfie cam στα 16 MP με διάφραγμα 2.4, είτε πρόκειται για έναν wide φακό στα 24 mm. Εδώ αξίζει να σημειώσουμε ότι είναι η Sony που παρέχει τους sensors, έτσι λοιπόν έχουμε ένα αρκετά ποιοτικό και αναβαθμισμένο αποτέλεσμα. Τέλος, η OnePlus μπορεί να υπερηφανεύεται για το κομμάτι του fast charging και το πόσο γρήγορα, αλλά και το πόσο ανθεκτική και το πόσο αντέχει έτσι σε μια απαιτητική καθημερινότητα το Nord 4. Έτσι λοιπόν έχουμε μια μπαταρία με χωρητικότητα στα 5500 mAh. Το πολύ σημαντικό είναι ότι υποστηρίζει φόρτιση στα 100W, Super VOOC φόρτιση των 100W. Αυτό σημαίνει ότι μπορεί να φορτίσει από το 1 έως το 100% σε μόλις 28 λεπτά. Είναι εντυπωσιακή η δυνατότητα φόρτισης που προσφέρει το OnePlus Nord 4. Έχει κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά σε αυτό το κομμάτι η OnePlus, και πραγματικά της βγάζουμε το καπέλο το πόσο μα πόσο γρήγορα μπορεί να φορτίσει το νέο mid-range της. Ολοκληρώνοντας αυτή την εμπειρία που είχαμε με το OnePlus Nord 4, δεν σας κρύβω ότι έμεινα απόλυτα ευχαριστημένος τόσο από την ποιότητα κατασκευής του όσο και από τις δυνατότητες του. Είναι ένα πραγματικά πολύ όμορφο smartphone με εξαιρετικές δυνατότητες τόσο στο κομμάτι της φόρτισης του και στο κομμάτι της κάμερας. Πολύ καλό performance, ιδανικό θα έλεγα για όλους εκείνους τους χρήστες που ψάχνουν τη χρυσή τομή, που θέλουν επιδόσεις, άρα παράλληλα δεν θέλουν να δαπανίσουν και μια μικρή περιουσία. Το Nord 4 πραγματικά είναι νομίζω ένα smartphone το οποίο θα καλύψει πλήρως τις απαιτητικές ανάγκες τους. Ποιότητα και πάλι ποιότητα, η OnePlus μας το έχει αποδείξει στο παρελθόν και μας το αποδεικνύει για μία ακόμη φορά. Νομίζουμε ότι και το παραμικρό σεντ που θα δαπανίσετε για το Nord 4 αξίζει και με το παραπάνω. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe στο κανάλι μας. Θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ που μας παρακολουθήσατε και πάλι. Και περισσότερα για το Nord 4 μπορείτε να βρείτε στο αναλυτικό review μας.